Αυτές τις Άγιες ημέρες, πολλοί είναι αυτοί που βρίσκονται πολύ μακριά από τις οικογένειές τους. Κάποιοι βρίσκονται και εκτός συνόρων, στο μακρινό Αφγανιστάν. Πρόκειται για 150 Έλληνες στρατιωτικούς που συμμετέχουν στην ειρηνευτική αποστολή του ΝΑΤΟ. Η κάμερα της ΝΕΤ βρέθηκε λίγες μέρες πριν στα βάθη της Ανατολής, καταγράφοντας την καθημερινότητα των στρατιωτικών μας, αλλά και εικόνες από μια χώρα που προσπαθεί να ανοικοδομηθεί. Ήρθατε εδώ ως ειρηνιστές. Ήρθατε εδώ να βοηθήσετε αυτόν τον κόσμο να ανοικοδομήσει. Η Δύση δεν έχει αποστρέψει τα όπλα της από το Αφγανιστάν. Η Ελλάδα προσφέρει φάρμακα, βιβλία και παιχνίδια. Η Καμπούλ προσπαθεί να σταθεί ξανά όρθια. Οι εικόνες που μετέδωσε ο Γιώργος Κίλιαρης στο μοιραίο ταξίδι του στο Αφγανιστάν δείχνουν μια χώρα που ακροβατεί ανάμεσα στην παρανομία και την επιβίωση. Τα σημάδια των βομβαρδισμών εμφανίζουν στην καθημερινότητα των κατοίκων. Το χαμόγελο όμως στη θέα της ελληνικής σημαίας σημαίνει ένα πράγμα: βοήθεια. Δεν είναι πολεμικό το τμήμα που έχει έρθει, αλλά είναι τμήμα μηχανικού κυρίως, το οποίο ασχολείται με δραστηριότητες ανοικοδόμησης της χώρας. Είτε με την επισκευή κάποιων κτηρίων, σχολικών κτηρίων κυρίως, είτε με την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας που έχει σχέση με τροφή, με είδη, σχολικά είδη. Από τις πρώτες εικόνες που αντικρίζουμε είναι μικρά παιδιά να μεταφέρουν εμπορεύματα. Το μόνο που θέλουν είναι καθαρό νερό. Το μόνο είδος εν ανεπαρκεία στο Αφγανιστάν. Το νερό είναι το κύριο πρόβλημα, διότι δεν υπάρχει νερό πόσιμο καθαρό. Είναι χαρακτηριστικό ότι αν βγείτε έξω θα είναι μια χαρακτηριστική κίνηση που κάνουν τα παιδιά, τρέχουν προς τα οχήματα και η κίνηση που κάνουν είναι αυτή. Δηλαδή να ζητάνε πόσιμο νερό. Δεν έχουν νερό να πιούν, δεν έχουν νερό τρεχόμενο να πληθούν. Η Καμπούλ. Αφγανοί παίζουν βόλεϊ στο χώμα. Ενώ στον κεντρικό δρόμο λίγο θέλουν να συγκρουστούν εγωπρόβατα με ένα βιτιοφόρο. Ο πατέρας κρατά από το χέρι τον γιο και πίσω ακολουθούν οι 4 γυναίκες του που φορούν τις παραδοσιακές μπουρκες. Ο άντρας είναι πολύ προνομιούχος, τους βλέπουμε να κάθονται, να καπνίζουν, να συζητάνε μεταξύ τους όλη μέρα με ένα κομπολόι. Και οι γυναίκες είναι αυτές που ασχολούνται με τις αγροτικές δουλειές, είναι αυτές που βοηθάνε πάρα πολύ στο σπίτι. Βρισκόμαστε στο Αφγανιστάν. Πίσω μου βρίσκεται η πόλη της Καμπούλ. Εμείς μένουμε στην ελληνική δύναμη του Αφγανιστάν. Εδώ 150 Έλληνες στρατιωτικοί θα ζήσουν αυτές τις Άγιες ημέρες μακριά από τις οικογένειές τους. Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας, στρατηγός Δημήτρης Γράψας, είχε επίσημες συναντήσεις με τον Αμερικανό στρατηγό της ΣΑΙΣΑΦ και τον Γάλλο ταξίαρχο, υπεύθυνο για την πόλη της Καμπούλ. Όμως βρέθηκε κοντά στα στελέχη του στρατού για να τους ευχηθεί. Και να σας ευχηθώ σε όλους αυτούς που φεύγουν καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά να έχουν, υγεία, δύναμη στους ίδιους και στις οικογένειές τους, και σε αυτούς που ήρθαν καλή παραμονή, καλή επιτυχία στο έργο τους. Οι σκέψεις όλων, όπως είναι φυσικό, είναι πίσω στην Ελλάδα, στους δικούς τους ανθρώπους. Το μυαλό είναι στην οικογένεια τη δική μας, στη γυναίκα, στο παιδί και στους γονείς μας. Παρ' όλα αυτά, κάνουμε υπομονή και περιμένουμε να γυρίσουμε το καλό στην πατρίδα. Η σκέψη μας είναι εκεί, όπως γνωρίζουμε και των δικών μας ανθρώπων. Η σκέψη είναι μαζί μας. Πρώτα μας χωρίζει τόσα χιλιόμετρα, κάπου συναντιόμαστε. Θα ήθελα να στείλω τους χαιρετισμούς στη σύζυγό μου, στα παιδιά μου, στον Νίκο, στον Κυριάκο και στον Γιώργο. Καλές γιορτές και σύντομα θα είμαστε πάλι μαζί. Εύχομαι στον αδερφό μου περαστικά να ξέρω τον αγαπάω πάρα πολύ, στη γυναίκα μου που είναι έγκυος, στην αδερφή μου και τους γονείς μου και σε όλη την Ελλάδα με αγάπη.